Γεια σας, είμαι η Αλεξάνδρα, αυτή είναι η Björk. Καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο θα δούμε αναλυτικά τα διαστήματα πρώτης, δευτέρας, τρίτης και τετάρτης. Διαστήματα πρώτης. Τα διαστήματα πρώτης αφορούν φθόγκους που βρίσκονται στην ίδια θέση στο πεντάγραμμο και μπορούν να είναι είτε καθαρά είτε αυξημένα. Εδώ έχουμε μια εξαίρεση στον κανόνα όπου τα πρώτης δεν εμφανίζουν την ποιότητα του ελαττωμένου και θα το δούμε παρακάτω. Τα διαστήματα πρώτης είναι καθαρά όταν βάση και κορυφή είναι ακριβώς ο ίδιος φθόγκος. Πρόκειται δηλαδή για ταυτοφωνία. Το πρώτης αυξημένο είναι κατά ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το καθαρό και είναι αυτό που ονομάζουμε χρωματικό ημιτόνιο, με το οποίο θα ασχοληθούμε σε επόμενο βίντεο. Τελικά, γιατί δεν υπάρχουν πρώτης ελαττωμένα? Σύμφωνα με όσα είπαμε στο βίντεο απλά μουσικά διαστήματα, για το οποίο υπάρχει link στην περιγραφή του βίντεο, ένα ελαττωμένο διάστημα είναι κατά ένα ημιτόνιο μικρότερο από το καθαρό. Επομένως, η λογική μας λέει ότι αν πάρουμε ένα διάστημα πρώτης καθαρό και το μικρύνουμε κατά ένα ημιτόνιο, τότε θα προκύψει διάστημα πρώτης ελαττωμένο. Ας δούμε ένα τέτοιο παράδειγμα. Έστω το καθαρό διάστημα πρώτης, ρε. Εδώ δεν έχουμε καμία διαφορά μεταξύ βάσης και κορυφής του διαστήματος, καθώς και η βάση και η κορυφή είναι ακριβώς ο ίδιος φθόγκος. Επομένως, αν βαρύνουμε τον έναν εκ των δύο φθόγκων, υποθέτουμε ότι θα προκύψει διάστημα πρώτης ελαττωμένο. Σωστά? Η βάρυνση του ενός εκ των δύο μπορεί να πραγματοποιηθεί με την εφαρμογή μιας ύφεσης. Το διάστημα λοιπόν που προκύπτει θα είναι το ρε ύφεση. Παρατηρούμε όμως ότι η βάση αυτού του διαστήματος εξορισμού θα είναι ο φθόγκος ρε ύφεση, καθώς πάντα η βάση είναι ο χαμηλότερος συχνοτικά φθόγκος. Αν λοιπόν η βάση του διαστήματος είναι το ρε ύφεση και όχι το ρε, τότε το διάστημα είναι πρώτης αυξημένο και όχι ελαττωμένο. Συμπεραίνουμε λοιπόν πως διαστήματα πρώτης ελαττωμένα δεν ορίζονται. Διαστήματα δευτέρας. Τα διαστήματα δευτέρας, όπως έχουμε δει, μπορούν να είναι είτε μικρά είτε μεγάλα και μπορούν να μετατραπούν σε ελαττωμένα ή αυξημένα. Τα διαστήματα δευτέρας κατασκευάζονται από φθόγκους που βρίσκονται σε γειτονικές θέσεις μέσα στο πεντάγραμμο. Αποτελούν δηλαδή αυτό που ονομάζουμε βήμα. Ένα διάστημα δευτέρας είναι μικρό όταν ισοδυναμεί με ένα ημιτόνιο και γι' αυτό πολύ συχνά αναφερόμαστε σε αυτό με τον όρο half step. Μισό βήμα δηλαδή. Ενώ ένα διάστημα δευτέρας θεωρείται μεγάλο όταν ισοδυναμεί με ένα τόνο και πολύ συχνά αναφερόμαστε σε αυτό με τον όρο whole step. Το αυξημένο δευτέρας είναι κατά ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το μεγάλο, ενώ το ελαττωμένο δευτέρας είναι κατά ένα ημιτόνιο μικρότερο από το μικρό. Διαστήματα τρίτης. Τα διαστήματα τρίτης, όπως και τα δευτέρας, μπορούν να είναι είτε μικρά ή μεγάλα και μπορούν να μετατραπούν σε αυξημένα και ελαττωμένα. Ένα διάστημα τρίτης είναι μικρό όταν αποτελείται από 1,5 τόνο, ενώ είναι μεγάλο όταν αποτελείται από 2 τόνους. Αντίστοιχα και εδώ, το αυξημένο είναι ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το μεγάλο, ενώ το ελαττωμένο είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το μικρό. Δεν αντέχω άλλο. Υπομονή. No pain, no gain, my darling. Διαστήματα τετάρτης. Από τα διαστήματα τετάρτης και μετά δεν θα μετράμε πλέον τόνους και ημιτόνια, γιατί θεωρώ ότι είναι μια πολύ επίπονη διαδικασία και πάρα πολύ συχνά οδηγεί σε λάθη. Αυτός είναι ίσως και ο πιο βασικός λόγος που τα διαστήματα θεωρούνται αγκάθι στη διδασκαλία της θεωρίας. Για τα διαστήματα τετάρτης, ο πιο εύκολος τρόπος για να τα αναγνωρίζουμε και για να τα κατασκευάζουμε προκύπτει από τον πιο κάτω κανόνα. Όλα τα διαστήματα τετάρτης στη φυσική τους κατάσταση... Stop! Εδώ πρέπει να εξηγήσουμε τι σημαίνει φυσική κατάσταση ενός φθόγκου. Όταν λέμε φυσική κατάσταση ενός φθόγκου ή ενός διαστήματος, εννοούμε ότι ο φθόγκος ή ο συνδυασμός των φθόγκων που απαρτίζουν το διάστημα δεν εμφανίζουν αλλοιώσεις, δηλαδή διέσεις ή υφέσεις. Βρίσκονται δηλαδή στη φυσική τους κατάσταση. Και για να το πω και λίγο πιο μπακάλικα, φυσικοί φθόγκοι είναι όλα τα άσπρα πλήκτρα του πιάνου. Καταλάβατε μωρέ, καταλάβατε ή τσάμπα τα λέω? Να τα ξαναπώ. Όλα τα διαστήματα τετάρτης λοιπόν στη φυσική τους κατάσταση είναι καθαρά εκτός από το φα σι που είναι αυξημένο. Ξανά εδώ ισχύει ότι το ελαττωμένο είναι ένα ημιτόνιο μικρότερο από το καθαρό, ενώ το αυξημένο είναι ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το καθαρό. Είναι πολύ σημαντικό να μιλήσουμε για το πώς μπορούμε να μετατρέψουμε ένα διάστημα κατά το είδος του.
Δηλαδή πώς μπορεί για παράδειγμα ένα διάστημα να μετατραπεί από μικρό σε μεγάλο ή από καθαρό σε αυξημένο ή ελαττωμένο, χωρίς όμως να αλλάξει το μέγεθός του. Αυτό που έχει ενδιαφέρον να παρατηρήσουμε είναι ότι αν οξύνουμε την κορυφή ενός διαστήματος, τότε αυτό μεγαλώνει. Ενώ αν βαρύνουμε την κορυφή του, τότε αυτό μικραίνει. Αντιθέτως, αν οξύνουμε τη βάση του, το διάστημα μικραίνει, ενώ αν βαρύνουμε τη βάση του, τότε το διάστημα μεγαλώνει. Ας δούμε στην πράξη μερικά τέτοια παραδείγματα για να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε τέτοιου είδους μετατροπές. Έστω λοιπόν το διάστημα ρε φα. Το διάστημα αυτό έχει μέγεθος τρίτης, καθώς από τη βάση μέχρι την κορυφή μπορούμε να μετρήσουμε 3 φθόγκους, ρε, μη, φα. Το είδος του από την άλλη είναι μικρό, γιατί μεταξύ βάσης και κορυφής περιέχεται 1,5 στόνος ή αλλιώς 3 ημιτόνια. Επομένως, αναγνωρίζουμε το διάστημα ως τρίτης μικρό. Αν οξύνουμε την κορυφή του διαστήματος κατά 1 ημιτόνιο, δηλαδή το φα γίνει φα δίεση, τότε το διάστημα που θα προκύψει θα είναι τρίτης μεγάλο, καθώς είναι ένα ημιτόνιο μεγαλύτερο από το μικρό, αλλά και επειδή τώρα μεταξύ βάσης και κορυφής περιέχονται 2 τόνοι. Αν στο ίδιο αρχικό διάστημα ρε φα οξύνουμε τη βάση κατά 1 ημιτόνιο, δηλαδή γίνει ρε δίεση φα, τότε το διάστημα θα μικρύνει κατά 1 ημιτόνιο και από μικρό θα γίνει ελαττωμένο. Έστω ένα άλλο διάστημα, το διάστημα μη λα. Το διάστημα αυτό έχει μέγεθος τετάρτης, καθώς από βάση μέχρι κορυφή μετράμε 4 φθόγκους. Μη, φα, σολ, λα. Ως προς το είδος του είναι καθαρό, καθώς έχουμε πει ότι όλα τα διαστήματα τετάρτης στη φυσική τους κατάσταση είναι καθαρά εκτός από το φα σι. Οπότε το μη λα, που είναι ένα φυσικό διάστημα τετάρτης, δηλαδή και οι 2 του φθόγκοι βρίσκονται σε φυσική κατάσταση και όχι αλλοιωμένοι, τότε θα υπάγεται στην κατηγορία των διαστημάτων τετάρτης καθαρό. Αν σε αυτό το διάστημα βαρύνω την κορυφή κατά 1 ημιτόνιο, δηλαδή αν το λα γίνει λα ύφεση, τότε το διάστημα θα μικρύνει κατά 1 ημιτόνιο και από καθαρό θα γίνει ελαττωμένο. Αντίθετα, αν βαρύνω τη βάση κατά 1 ημιτόνιο, δηλαδή το μη γίνει μη ύφεση, τότε το διάστημα θα μεγαλώσει κατά 1 ημιτόνιο. Άρα από καθαρό θα γίνει τετάρτης αυξημένο. Πάντα έχει πολύ ενδιαφέρον όταν μιλάμε με τους μαθητές μου για την αναγνώριση και τη μετατροπή διαστημάτων. Τι θα λέγατε να βάλετε σε εφαρμογή όλα όσα μάθαμε σήμερα και να αναγνωρίσετε τα παρακάτω διαστήματα? Θα περιμένω με πολύ μεγάλη χαρά τις απαντήσεις σας στην περιοχή των comments. Τις απαντήσεις θα σας τις δώσω στο επόμενο επεισόδιο, so stay tuned. Μέχρι τότε φυσικά να θυμάστε πως τα διαστήματα βρίσκονται παντού. Αν σας άρεσε αυτό το βίντεο και θέλετε να στηρίξετε το κανάλι μου, κάντε like και subscribe, ακολουθήστε με στα social media και αφήστε τις ωραίες σας ερωτήσεις στα comments. Από εμένα και την Björk τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο. Και συχνά αναφερόμαστε σε αυτό με τον όρο half step. Half step. Κάτσε εδώ, Björk. Κάτσε εδώ.